Αγαπητές φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, το φεστιβάλ της ΚΝΕ και του Οδηγητή σε όλα αυτά τα 50 χρόνια της πορείας και της ιστορίας του υπήρξε πάντα χώρος έκφρασης του προλεταριακού διεθνισμού και της διεθνιστικής αλληλεγγύης με τους λαούς που αγωνίζονταν ενάντια στην καταπίεση και την αδικία, με τα κομμουνιστικά κόμματα και τις κομμουνιστικές νεολαίες που έδιναν και δίνουν μεγάλες μάχες για τα δίκαια των λαών τους, με τους λαούς, τα κόμματα και τις οργανώσεις που αντιπάλευαν τις συνέπειες των ιμπεριαλιστικών πολέμων και επεμβάσεων όπου γης, τα κόμματα και τις οργανώσεις που δέχτηκαν διώξεις και καταστολή. Σε αυτή την πορεία του φεστιβάλ της ΚΝΕ και του Οδηγητή έχουν συμμετάσχει χιλιάδες αντιπρόσωποι κομμουνιστικών νεολαιών και άλλων αντιιμπεριαλιστικών οργανώσεων, σημαντικοί αγωνιστές, σύμβολα των λαϊκών αγώνων σε πολλές χώρες, σημαντικοί προοδευτικοί καλλιτέχνες. Βέβαια, είναι γνωστό ότι σε όλα αυτά τα 50 χρόνια του φεστιβάλ αυτή η δραστηριότητα είχε πάντα σε ξεχωριστή θέση την Κούβα. Στο φεστιβάλ μας το μήνυμα της αλληλεγγύης με το λαό της Κούβας, το Κομμουνιστικό Κόμμα, την Ένωση Νέων Κομμουνιστών της Κούβας είναι διαρκές, με πληθώρα εκδηλώσεων καταδίκης του ιμπεριαλιστικού αποκλεισμού και των επιθέσεων ενάντια στο νησί της Επανάστασης, εκδηλώσεις παλαιότερα για την απελευθέρωση των 5 Κουβανών ηρώων που κρατούνταν στις φυλακές των ΗΠΑ, αλλά και επισκέψεις που είχαμε την τιμή να έχουμε στο φεστιβάλ μας, όπως για παράδειγμα μεγάλων Κουβανών αθλητών, όπως ο Αλμπέρτο Χουαντορένα, η Άννα Φιντέλια Κυρό και ο Τεόφιλος Στίβενσον. Έτσι λοιπόν και φέτος στο 50ο φεστιβάλ της ΚΝΕ Οδηγητή η διεθνιστική αλληλεγγύη με την Κούβα έχει τη δική της σημαντική και ξεχωριστή θέση για να ακουστεί και από εδώ και από αυτό το βήμα η φωνή του λαού της, για να εκφράσουμε και από εδώ την αλληλεγγύη μας στον ηρωικό λαό της Κούβας που αυτή την περίοδο δίνει σκληρή μάχη για να υπερασπιστεί τις κατακτήσεις της επανάστασής του. Για μας λοιπόν σύντροφοι και φίλοι είναι ουσιαστικό ζήτημα η σημαντική διεθνιστική ευθύνη του ΚΚΕ να εκφράζει πλατιά και ανυποχώρητα την αλληλεγγύη του στο λαό και το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κούβας, να καταδικάζει χωρίς αστερίσκους την ιμπεριαλιστική επιθετικότητα, να παρακολουθεί στενά τις εξελίξεις και να παρεμβαίνει από κάθε βήμα με μαζικές και μαχητικές κινητοποίησεις, με παρεμβάσεις στη Βουλή και το Ευρωκοινοβούλιο, με αποκαλυπτικά ρεπορτάζ που γίνονται πολύ συχνά στο ριζοσπάστη, με τη δράση των κομμουνιστών στους συνδέσμους φιλίας και αλληλεγγύης, με πολύμορφες δράσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό, με προσπάθεια όλο αυτό το μήνυμα της αλληλεγγύης να περνάει στο μαζικό κίνημα στην πατρίδα μας, τα συνδικάτα, τους φοιτητικούς συλλόγους, τους συλλόγους γυναικών και άλλους μαζικούς φορείς. Αυτή η αποφασιστική στάση του ΚΚΕ και της ΚΝΕ, εδώ και δεκαετίες βέβαια, έχει συμβάλει καθοριστικά ώστε πλατιά τμήματα του ελληνικού λαού να εκφράζουν τη συμπάθεια και την αλληλεγγύη τους προς την Κούβα, να μην υιοθετούν τα ψέματα και τα προσχήματα των ιμπεριαλιστών, να εναντιώνονται στις νέες επιθέσεις των Ηνωμένων Πολιτειών, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των συμμάχων τους στη Λατινική Αμερική. Αυτό, αν θέλετε, σύντροφοι και φίλοι, ήταν και το νόημα της πρόσφατης επίσκεψης το Ιούλιο που μας πέρασε, πολυμελούς αντιπροσωπείας του ΚΚΕ με επικεφαλή στο γενικό του γραμματέα, το σύντροφο τον Δημήτρη Κουτζούμπα στην Κούβα, που είχε την ευκαιρία να συνομιλήσει από κοντά με κορυφαία στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος και της κουβανικής κυβέρνησης, να ενημερωθεί από πρώτο χέρι για τις προκλήσεις και τις προσπάθειες της κουβανικής ηγεσίας για να ξεπεράσει τις οικονομικές δυσκολίες και τα προβλήματα, να εκφράσει από πρώτο χέρι την αλληλεγγύη του ΚΚΕ αλλά και ευρύτερων τμήματων του λαού μας στην υπόθεση της Κούβας. Το σίγουρο λοιπόν είναι πως στην Ελλάδα η Κούβα έχει πολλούς φίλους. Εδώ υπάρχει το ΚΚΕ και η ΚΝΕ, ένα μαχητικό, ένα μαζικό εργατικό λαϊκό κίνημα που δεν ξεχνούν τη διεθνιστική προσφορά της Κούβας στους λαούς του κόσμου για πάνω από 60 χρόνια, δεν ξεχνούν τις επαναστατικές παρακαταθήκες της Κουβανικής Επανάστασης, του Φιντέλ Κάστρο, του Ερνέστο Τσε Γκεβάρα και των άλλων μεγάλων επαναστατών, δεν θα σταματήσουν ποτέ να αναδεικνύουν τις κατακτήσεις του κουβανικού λαού χάρη σε αυτήν τη σοσιαλιστική επανάσταση. Σύντροφοι και φίλοι, βεβαίως ξέρουμε καλά πως η Κούβα αντιμετωπίζει τα τελευταία χρόνια μεγάλες και σύνθετες προκλήσεις. Είναι μεγάλη υπόθεση το ότι αντιμετώπισε με επιτυχία την πανδημία, στηριζόμενη αποκλειστικά στις δικές της δυνάμεις, παρασκευάζοντας τα δικά της εμβόλια, κάνοντας φανερή την ανωτερότητα του συστήματος υγείας που έχει,
που βάζει στο επίκεντρο τον άνθρωπο και όχι τα μονοπόλια. Ταυτόχρονα, ακόμα παρά τις σύνθετες και μεγάλες προκλήσεις που αντιμετώπισε, έδωσε σημαντική διεθνιστική βοήθεια σε άλλους λαούς με την υγειονομική μπριγάδα Henry Reeve, τόσο ακόμα και σε ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες των οποίων τα συστήματα υγείας κατέρευσαν, αλλά και σε άλλες χώρες, ιδιαίτερα της Λατινικής Αμερικής. Το ΚΚΕ και η ΚΝΕ είναι γνωστό ότι στήριξε το αίτημα για την απονομή του βραβείου Νόμπελ Ειρήνης στην μπριγάδα αυτή των υγειονομικών Henry Reeve. Επιπρόσθετα, σε αυτές τις συνθήκες η Κούβα αντιμετώπισε με επιτυχία τα προβοκατόρικα σχέδια που ενορχίστρωσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες σε συνεργασία με την αντικουβανική μαφία που εδρεύει στο Μαϊάμι, καθώς και ορισμένες αντεπαναστατικές ομάδες που υπάρχουν ακόμα μες στην Κούβα και στηρίζουν ανοιχτά αυτά τα σχέδια, που με διαδηλώσεις που παρουσιάστηκαν μάλιστα υπερφουσκωμένες από τα αστικά μέσα μαζικής ενημέρωσης διεθνώς, με αντικομμουνιστικά και αντεπαναστατικά συνθήματα που καλούσαν σε ανατροπή της κουβανικής κυβέρνησης. Και σε αυτό λοιπόν ο κουβανικός λαός έδωσε τη δική του ηχηρή απάντηση, συμμετείχε κατά χιλιάδες στις μεγάλες συγκεντρώσεις στις οποίες κάλεσε το Κομμουνιστικό Κόμμα Κούβας, αποδείγνοντας πως η συντριπτική του πλειοψηφία στηρίζει την κουβανική επανάσταση, υπερασπίζεται τις κατακτήσεις του. Η σημαντικότερη όμως πρόκληση που σήμερα αντιμετωπίζει η Κούβα έρχεται από την κλιμάκωση των μέτρων του βάρβαρου ιμπεριαλιστικού αποκλεισμού των ΗΠΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των συμμάχων τους. Σαν να μην έφταναν τα μέτρα αυτού του βάρβαρου αποκλεισμού που επιβάλλουν οι ΗΠΑ εδώ και σχεδόν 65 χρόνια στην Κούβα, σαν να μην έφταναν τα πρόσθετα 243 μέτρα που επέβαλε η κυβέρνηση Τραμπ και διατήρησε η κυβέρνηση του Μπάιντεν, από το Γενάρη του 2021 έχουν εντελώς αφαίρετα και προκλητικά εντάξει την Κούβα στη λεγόμενη λίστα των κρατών χορηγών της τρομοκρατίας. Πέρα από επέσχυτη κατηγορία και ανυπόστατη, είναι και μια πολύ επικίνδυνη ενέργεια. Γιατί εμείς ξέρουμε πολύ καλά πως ορισμένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα των ιμπεριαλιστών τις τελευταίες δεκαετίες στο Αφγανιστάν, το Ιράκ, τη Συρία και άλλες χώρες έγιναν ακριβώς στο όνομα της καταπολέμησης της τρομοκρατίας. Το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή κατήγγειλε καθαρά και εξάστερα την ένταξη της Κούβας λοιπόν σε αυτή τη λίστα, απέτησε την άμεση διαγραφή της και έκτοτε το κόμμα μας πήρε πολλές πρωτοβουλίες που συνεχίζονται ακόμα και σήμερα. Με διαρκείς παρεμβάσεις των βουλευτών και των ευρωβουλευτών του ΚΚΕ, με ειδική επιστολή της κοινοβουλευτικής και της ευρωκοινοβουλευτικής ομάδας του ΚΚΕ προς το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, καταγγείλαμε την ενέργεια και μάλιστα σε κατεύθυνση άσκησης πίεσης καλέσαμε την ελληνική κυβέρνηση να μην συμμετέχει στην άθλια αυτή επίθεση ενάντια στον κουβανικό λαό, να στηρίξει το δίκαιο αίτημα της διαγραφής από τη λίστα της τρομοκρατίας. Ενώ ακόμα το κόμμα μας και η ΚΝΕ στηρίζουν και συμμετέχουν σε διεθνείς καμπάνιες που διοργανώνει η Κούβα για το θέμα αυτό, τα στελέχη του ΚΚΕ, οι βουλευτές, οι ευρωβουλευτές του, αλλά και δεκάδες μαζικοί φορείς εδώ στη χώρα μας όπου δρούν οι κομμουνιστές, έχουν συνυπογράψει τα καλέσματα και τις διεθνείς πρωτοβουλίες. Το μέτρο αυτό της ένταξης στη λίστα της τρομοκρατίας δεν είναι καθόλου απλό πράγμα, σύντροφοι και φίλοι. Δημιουργεί σήμερα πρόσθετα μεγάλα εμπόδια στην Κούβα να αναπτύξει τις οικονομικές και εμπορικές σχέσεις που έχει ανάγκη, αφού απειλεί οποιονδήποτε φορέα επιδιώκει να έχει συναλλαγές με την Κούβα, με κυρώσεις, με αποκλεισμούς από διεθνείς αγορές, από την Αμερικάνικη και άλλες. Έτσι η Κούβα αντιμετωπίζει τεράστιες δυσκολίες, για παράδειγμα να προμηθευτεί τα αναγκαία καύσιμα, με τα οποία εκτός από την κίνηση παράγει και την ενέργειά της, δεν μπορεί να εισάγει πολλές φορές τα αναγκαία τρόφιμα, ενώ η αθλιότητα και ο αμοραλισμός των ιμπεριαλιστών φτάνει μέχρι του σημείου να εμποδίζουν την εισαγωγή πρώτων υλών για την παρασκευή φαρμάκων, να εμποδίζουν την προμήθεια ιατρικών μηχανημάτων και άλλων. Για να καταλάβουμε λίγο το μέγεθος του ζητήματος, έχει σημασία μόνο να αναφέρουμε ορισμένα στοιχεία από την έκθεση που παρουσίασε και κατέθεσε πριν λίγες μέρες το Υπουργείο Εξωτερικών της Κούβας στον ΟΗΕ για τις συνέπειες του αποκλεισμού. Μόνο σε διάστημα ενός έτους, από το Μάρτιο του 2023 έως το Μάρτιο του 2024, αυτός ο αποκλεισμός κόστισε στο λαό της Κούβας πάνω από $5,6 δισεκατομμύρια,
ποσό αυξημένο κατά 190 εκατομμύρια δολάρια σε σχέση με το αντίστοιχα προηγούμενο διάστημα. Συσσωρευτικά μπορούμε να πούμε από το 1960 που η κυβέρνηση τότε του Κέννεντι επέβαλε τον αποκλεισμό σε τρέχουσες τιμές, η οικονομική ζημιά για το λαό της Κούβας ανέρχεται σε πάνω από 164 δισεκατομμύρια δολάρια. Οι ιμπεριαλιστές λοιπόν κοινικά προσπαθούν να αξιοποιήσουν αυτές τις μεγάλες δυσκολίες που οι ίδιοι δημιουργούν με τα δικά τους μέτρα στον κουβανικό λαό, προσπαθούν να τον στραγγαλίσουν, να τον λυγίσουν, να του τσακίσουν το ηθικό, θεωρώντας ότι έτσι θα μπορέσουν να το βάλουν στο χέρι, ακόμα και να τον στρέψουν ενάντια στην ίδια του την Επανάσταση. Για όλους αυτούς ακριβώς τους λόγους λέμε ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία να ενισχυθεί η πολιτική, η ηθική και η έμπρακτη ακόμα αλληλεγγύη στην Κούβα και το λαό της. Αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, υπάρχει και ένα ακόμα συμπέρασμα που κατά τη γνώμη μας έχει ιδιαίτερη σημασία και γίνεται ξανά επίκαιρο, μπροστά ιδιαίτερα στις αμερικανικές εκλογές τις επόμενες τώρα τον Νοέμβρη, γιατί έχει καταρρεύσει σαν χάρτινος πύργος το αφήγημα που πρόβαλαν διάφορες αστικές, σοσιαλδημοκρατικές κατά βάση και οπορτουνιστικές δυνάμεις διεθνώς, αλλά και στη χώρα μας, δυνάμεις όπως είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΜΕΡΑ25 και άλλοι, πως η εκλογή υποτίθεται την προηγούμενη φορά του δημοκρατικού Biden τάχα θα σήμανε κάποια προοδευτική στροφή στην εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ, ενώ στην πραγματικότητα οι αποδείξεις ως προς και την ίδια την Κούβα είναι ότι πρόκειται για τις δύο πλευρές του ίδιου νομίσματος, υλοποιούν ακριβώς τα ίδια μέτρα και ακόμα πιο επιθετικά ενάντια στην Κούβα. Το λέμε αυτό τώρα γιατί το παραμύθι και η προσπάθεια από προσανατολισμού επαναλαμβάνεται σήμερα με το δίδυμο Τραμπ από τη μία και από την άλλη υποτίθεται της Καμάλα Χάρις. Για ακόμα μια φορά λοιπόν αποδεικνύεται πως αυτό το ψευτοδίλημμα, όπως παρουσιάζεται περί προόδου συντήρησης εντός των τυχών του συστήματος, έχει ένα και μοναδικό σκοπό, την εναλλαγή στην αστική διακυβέρνηση και τη διαιώνιση του σάπιου εκμεταλλευτικού συστήματος. Αποδεικνύεται πως η στρατηγική των αστικών κυβερνήσεων υπαγορεύεται απαρέκκλητα από τα συμφέροντα των μονοπωλίων, μπροστά στα οποία δεν διστάζουν να διαπράξουν ακόμα και τα μεγαλύτερα εγκλήματα. Από το κάδρο των ευθυνών δεν πρέπει να μας ξεφεύγει πως εμπλέκεται και η ελληνική κυβέρνηση και τα άλλα αστικά κόμματα στη χώρα μας. Δεν ξεχνάμε, σύντροφοι και φίλοι, την κατάπτυστη υπογραφή της ελληνικής κυβέρνησης πριν από 2 χρόνια, το έχουμε ξανακαταγγείλει και εδώ από το βήμα του φεστιβάλ μας, στο ψήφισμα που τότε ετοίμασε το ΙΠΕΚ στον ΗΠΑ ενάντια στην Κούβα, μαζί με μια χούφτα ακόμα αντιδραστικές αστικές κυβερνήσεις ανά τον κόσμο. Η στρατηγική επιλογή της ελληνικής αστικής τάξης, που υπηρετούν σαν Ευαγγέλιο τόσο η σημερινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας όσο και η προηγούμενη του ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή να δέσουν τη χώρα μας ακόμα πιο σφιχτά στο άρμα των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ, δημιουργεί νέους μεγάλους κινδύνους για το λαό μας, ενισχύει το μέτωπο των ιμπεριαλιστικών δυνάμεων ενάντια στους λαούς διεθνώς και βάζει και στο στόχαστρο και τον λαό της Κούβας. Τέλος, αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, δεν μπορούμε να μην αναφερθούμε στη νέα σαθρή επίθεση που ξετυλίχθηκε μόλις πριν από 2 μέρες στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με το γνωστό αντικουβανικό λόμπι που διαπερνά πολλές από τις δυνάμεις του Ευρωκοινοβουλίου, που βάζουν μπροστά το πρόσχημα και τη μονταζιέρα τη γνωστή περί ανθρωπίνων δικαιωμάτων και μάλιστα αξιοποιώντας την περίπτωση ενός γνωστού κουβανού αντικομουνιστή αντεπαναστάτη, ενέκριναν νέο ψήφισμα καταδίκης της Κούβας. Βεβαίως ήταν εκεί παρόν και πήρε το λόγο ο σύντροφός μας, ο ευρωβουλευτής του ΚΚΕ, ο Λευτέρης ο Νικολάου Αλαβάνος, θα μας πει και μετά πιο αναλυτικά, που καταδίκασε αυτό το νέο αντικουβανικό ψήφισμα και αποκάλυψε την τεράστια υποκρισία όλων αυτών που καθημερινά τσαλαπατούν τα κοινωνικά δικαιώματα, τις ελευθερίες των λαών, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι αντίστοιχες αστικές κυβερνήσεις της, αυτούς που διεξάγουν ιμπεριαλιστικούς πολέμους μαζί με τον ΝΑΤΟ ενάντια στους λαούς σε όλη τη γη, που είναι υπεύθυνοι για εκατομμύρια θανάτους, για τα κύματα και το δράμα των προσφύγων και των μεταναστών, να εμφανίζονται ως αυτόκλητοι σωτήρες και προστάτες των ελευθεριών του κουβανικού λαού. Ολοκληρώνοντας αυτή τη σύντομη παρέμβαση, έχει σημασία να τονίσουμε
πως είναι καθαρό πως η Κούβα, και με αυτό το τελευταίο παράδειγμα, έχει πολλούς εχθρούς ανάμεσα στις τάξεις των εκμεταλλευτών, των ιμπεριαλιστών οπουδής, είναι καρφί στο μάτι τους για πάνω από 60 χρόνια, γιατί απέδειξε τι μπορεί να κατακτήσει ένας λαός με τη δική του επανάσταση και εξουσία, απαλλαγμένος από την καπιταλιστική εκμετάλλευση και τα ιμπεριαλιστικά δεσμά. Η Κούβα όμως έχει από την άλλη στο πλάι της εκατομμύρια εργάτες, απλούς ανθρώπους, τους λαούς όλου του κόσμου. Έχει στο πλάι της και το ΚΚΕ και την ΚΝΕ, που μαζί με δεκάδες ακόμα κομμουνιστικά κόμματα σε όλο τον κόσμο συνεχίζουν να εκφράζουν ανυποχώρητα και έμπρακτα την αλληλεγγύη τους στο νησί της Επανάστασης. Ευχαριστώ πολύ. Buenas noches a todos y a todas. Nuestras primeras palabras son para agradecerles desde lo más profundo del corazón su apoyo solidario y su amistad permanente con el pueblo cubano y su revolución socialista. Καλησπέρα σας. Θα θέλαμε πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσουμε από τα βάθη της καρδιάς μας για την αλληλέγγυα υποστήριξή σας και τη διαρκή σας φιλία απέναντι στον κουβανικό λαό και στη σοσιαλιστική του επανάσταση. En esta ocasión estamos especialmente felices porque hace muy pocas semanas estuvo en Cuba una delegación del Comité Central del KKE, presidida por el compañero Cuchumbas, y sostuvo fructíferos y muy profundos intercambios con la dirección de nuestro partido en el Parlamento, en la Cancillería, y visitó determinados centros de mucho interés en Cuba. Να αναφέρω επίσης ξεκινώντας την πρόσφατη επίσκεψη της αντιπροσωπείας της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας με επικεφαλής τον γραμματέα Δημήτρη Κουτσούμπα στην Κούβα, όπου είχαν πραγματικά πολύ καρποφόρες ανταλλαγές με διάφορα μέλη και στελέχη του κόμματος, του Υπουργείου μας των Εξωτερικών κλπ. Και επισκέφθηκαν διάφορες μονάδες ιδιαίτερου ενδιαφέροντος στη χώρα μας. Creo que esa delegación que estábamos esperando con mucho interés desde hacía mucho tiempo y los intercambios que se produjeron han sido, sin lugar a dudas, una contribución más al estrechamiento de las relaciones entre nuestros partidos y también entre los pueblos de Cuba y Grecia. Η επίσκεψη αυτή που την περιμέναμε ανυπόμονα εδώ και αρκετό καιρό, καθώς και τις ανταλλαγές που έγιναν μεταξύ μας, αποτέλεσε μια πολύ σημαντική συνεισφορά για την περαιτέρω σύσφυξη των δεσμών μεταξύ των κομμάτων μας και μεταξύ των λαών μας. Por supuesto, quiero agradecer la invitación para participar en esta 50ª edición del Festival de la Juventud del KNE. Gracias a todos ustedes por estar presentes en este acto de solidaridad y apoyo a la Revolución Cubana. Επίσης, να ευχαριστήσουμε πολύ για την πρόσκληση να συμμετάσχουμε σε αυτή την 50η διοργάνωση του φεστιβάλ της ΚΝΕ και ευχαριστούμε και όλους εσάς που παρευρίσκεστε στην απόψινή εκδήλωση αλληλεγγύης και υποστήριξης στην Κουβανική Επανάσταση. Nos satisface que en esta ocasión esté acompañándonos en representación de la juventud cubana un dirigente de la Unión de Jóvenes Comunistas de Cuba, cuya presencia contribuirá sin dudas a seguir fortaleciendo los vínculos entre ambas organizaciones juveniles. Χαιρόμαστε επίσης ιδιαίτερα που μας συντροφεύει απόψε, εκπροσωπώντας την κουβανική νεολαία, ένας τέλεχος της Ένωσης Νέων Κομμουνιστών Κούβας, του οποίου η παρουσία θα συμβάλλει στην περαιτέρω σύσφυξη των δεσμών μεταξύ των δύο νεολαιστικών οργανώσεων. Es bien conocido que el pueblo cubano, desde el propio triunfo de la revolución, el 1 de enero de 1959, ha tenido que enfrentar permanentemente la hostilidad y agresiones de las diferentes administraciones de Estados Unidos. También resulta de público conocimiento
los graves daños que esa cruel e inhumana política causa en la vida cotidiana de los cubanos y en todos los sectores de nuestra sociedad. Είναι ευρέως γνωστό ότι ο κουβανικός λαός ήδη από το θρίαμβο της Επανάστασης την 1η του Γενάρη του 1959 χρειάστηκε να αντιμετωπίσει διαρκώς την εχθρότητα και τις επιθετικές ενέργειες των διαφόρων κυβερνήσεων των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Είναι επίσης γνωστές στη σπάση οι σοβαρές ζημίες που η ομή απάνθρωπη αυτή πολιτική προξενεί στην καθημερινή ζωή των Κουβανών και σε όλους τους τομείς της κοινωνίας μας. No puede dejar de mencionarse el inconmensurable daño humano que esta política provoca a todas las familias cubanas. Realmente, por su magnitud, ello resulta imposible de cuantificar. Pero para nadie sería un secreto que es enorme y se sustenta en una política cruel, criminal e inmoral. Δεν μπορούμε να παραλείψουμε να αναφέρουμε και την απροσμέτρητη ζημία σε ανθρώπινους όρους που η εν λόγω πολιτική προκαλεί σε όλες τις κουβανικές οικογένειες. Πράγματι, λόγω του μεγέθους του το φαινόμενο αυτό είναι αδύνατο να υπολογιστεί σε αριθμούς. Αλλά δεν αποτελεί μυστικό για κανέναν ότι είναι τεράστιο και τροφοδοτείται από μια ομή, εγκληματική και ανήθικη πολιτική. Tras más de 6 décadas, el imperialismo y sus acólitos siguen obstinados en provocar escaseces y carencias materiales para crear el desánimo, la insatisfacción y hacer sufrir al pueblo cubano. Continúan desarrollando innumerables acciones, persiguiendo e interfiriendo las fuentes principales de ingresos del país, entre ellas, por supuesto, el turismo, la cooperación médica internacional, también las transacciones comerciales con terceros países. Sus presiones se dirigen a gobiernos, bancos, empresas y compañías que mantienen vínculos o se interesan en operaciones con Cuba. Για πάνω από 6 δεκαετίες ο ιμπεριαλισμός και οι υπηρέτες του εξακολουθούν να διακατέχονται από την αιμονή να προκαλούν υλικές ανεπάρκειες και ελλείψεις προκειμένου να πυροδοτήσουν την αποθάρρυνση και τη δυσαρέσκεια στο κουβανικό λαό και να τον κάνουν να υποφέρει. Εξακολουθούν να αναπτύσσουν αναρρύθμιτες δράσεις με διώξεις και παρεμβάσεις απέναντι στις κύριες πηγές εισοδημάτων της χώρας, μεταξύ αυτών στον τουρισμό και τη διεθνή ιατρική συνεργασία, καθώς και στις εμπορικές συναλλαγές με τρίτες χώρες. Οι πιέσεις τους κατευθύνονται σε κυβερνήσεις, τράπεζες, επιχειρήσεις και εταιρείες που διατηρούν δεσμούς με την Κούβα ή ενδιαφέρονται για συναλλαγές με τη χώρα. Estados Unidos continúa ignorando la demanda casi unánime de la comunidad internacional para que cese su política ilegal y cruel contra Cuba. La Asamblea General de Naciones Unidas, como se conoce, ha aprobado durante 31 ocasiones consecutivas una resolución que reclama poner fin al criminal bloqueo económico, comercial y financiero, lo que de manera prepotente no solo ha sido y es ignorado por ellos, sino que cínicamente lo han continuado reforzando. Οι Ηνωμένες Πολιτείες εξακολουθούν να αγνοούν το σχεδόν ομόφωνο αίτημα της διεθνούς κοινότητας να πάψουν την άνομη και ομή πολιτική τους ενάντια στην Κούβα. Η Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών, όπως είναι γνωστό, έχει εγκρίνει 31 συνεχείς φορές ένα ψήφισμα που απαιτεί τον τερματισμό του εγκληματικού, οικονομικού, εμπορικού και χρηματοπιστωτικού αποκλεισμού, το οποίο με αυταρχικό τρόπο αγνοείται από πλευράς τους και επιπλέον εντελώς κοινικά εξακολουθούν να ενισχύουν αυτόν τον αποκλεισμό. Y en realidad, ¿qué pretenden? Está claro que es eliminar el ejemplo de dignidad, resistencia e internacionalismo y solidaridad
de la revolución y el pueblo cubanos. Τι είναι αυτό που φιλοδοξούν τελικά? Είναι σαφές. Να εξαλείψουν το παράδειγμα της αξιοπρέπειας, της αντίστασης, του διεθνισμού και της αλληλεγγύης που εκπροσωπούν η Κουβανική Επανάσταση και ο κουβανικός λαός. El compañero Aris, en su magnífica intervención, mencionó algunas cifras y yo voy a pedir licencia para reiterar algunos elementos que están contenidos en su intervención, pues creo que es bien importante que se puedan grabar estos elementos. Ο σύντροφος ο Άρης στην πολύ ωραία παρέμβασή του μας έδωσε ορισμένα στοιχεία, μεταξύ αυτών και κάποιους αριθμούς που αναφέρονται στην έκθεση που κατέθεσε η Κούβα στα Ηνωμένα Έθνη. Ζητώ όμως την άδειά σας να επαναλάβω ορισμένους από αυτούς τους αριθμούς, γιατί καλό είναι να μένουν χαραγμένοι στο νου μας. Porque no está de más insistir en que las pérdidas económicas que ocasiona esa política alcanzan cifras enormes. Para tener esa idea objetiva, como él decía, baste decir que según se recoge en el reciente informe presentado por Cuba con vistas a la próxima discusión del tema en la Asamblea General de las Naciones Unidas, del 1 de marzo de 2023 hasta el 29 de febrero de 2024, el bloqueo estadounidense causó daños y perjuicios materiales a Cuba estimados en el orden de los 5.056,8 millones de dólares, lo que significa un incremento de 189,8 millones con respecto a la cifra reportada en el informe anterior. Γιατί δεν είναι ποτέ περιττό να επιμείνουμε στις οικονομικές απώλειες που επιφέρει η εν λόγω πολιτική και οι οποίες αγγίζουν τεράστιους αριθμούς. Για να έχετε μια αντικειμενική ιδέα από αυτού, αρκεί να πούμε ότι σύμφωνα με τα όσα αναφέρει η πρόσφατη έκθεση που κατέθεσε η Κούβα εν ώψη της επόμενης συζήτησης του θέματος στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών, από την 1η Μαρτίου 2023 ως τις 29 Φεβρουαρίου 2024, ο αποκλεισμός των Ηνωμένων Πολιτειών στοίχησε στην Κούβα υλικές ζημίες και απώλειες της τάξεως των 5.056.800.000 δολαρίων. Κάτι που σημαίνει αύξηση κατά 189.800.000 δολάρια σε σχέση με τον αριθμό που αναφερόταν στην προηγούμενη έκθεση. Imaginen ustedes lo que significa para un pequeño país como Cuba que los daños acumulados durante más de 6 décadas de aplicación de esta política ascienden, como ya se dijo, a 164.141 millones de dólares. Pero si se toma en cuenta el comportamiento del dólar frente al valor del oro en el mercado internacional, el bloqueo ha provocado pérdidas cuantificables por más de 1.499.710 millones de dólares. Φανταστείτε τον αντίκτυπο αυτών των οικονομικών απολειών για μια μικρή χώρα όπως η Κούβα, και αυτό επί πάνω από 6 δεκαετίες. Φανταστείτε ότι, όπως αναφέρεται και στο έγγραφο που κατατέθηκε, οι συσσωρευμένες ζημίες για την περίοδο της εφαρμογής της πολιτικής αυτής ανέρχονται σε 164 δισεκατομμύρια, 141 εκατομμύρια, 100.000 δολάρια. Και αν ληφθεί υπόψη η συμπεριφορά του δολαρίου έναντι της τιμής του χρυσού στη διεθνή αγορά, ο αποκλεισμός έχει στοιχήσει απώλειες που
που ανέρχονται σε πάνω από 1.399.710 εκατομμύρια δολάρια. Como se comprende y hemos dicho en otras ocasiones, Cuba ha tenido que pagar un alto precio por defender su legítimo derecho a existir como nación soberana e independiente. Όπως γίνεται κατανοητό και το έχουμε αναφέρει επανειλημμένως, η Κούβα χρειάστηκε να πληρώσει υψηλό τίμημα για να προασπίσει το νόμιμο δικαίωμά της να υπάρχει ως έθνος κυρίαρχο και ανεξάρτητο. Sin embargo, a pesar de los daños que ha provocado el bloqueo, la isla no solo ha resistido con ejemplar valor, sino ha logrado alcanzar múltiples logros en la salud, educación, la ciencia, la seguridad social, el respeto verdadero a los derechos humanos y otros, y ha hecho efectiva su solidaridad con muchos países del mundo, demostrando los valores internacionalistas del pueblo cubano. Ωστόσο, παρά τις ζημίες που έχει προξενήσει ο αποκλεισμός, το νησί όχι μόνον έχει αντισταθεί με παραδειγματική γενναιότητα, αλλά έχει επίσης κατορθώσει να επιτύχει πάμπολα επιτεύγματα στους τομείς της υγείας, της παιδείας, της επιστήμης, της κοινωνικής ασφάλισης, του πραγματικού σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, μεταξύ άλλων, ενώ έχει επιδείξει έμπρακτα την αλληλεγγύη της σε πολλές χώρες του κόσμου, προβάλλοντας τις διεθνιστικές αρχές του κουβανικού λαού. Al mismo tiempo, como ya se ha dicho, continúa la injustificada inclusión de Cuba en la lista arbitraria y unilateral que emite el Departamento de Estado de los Estados Unidos de países que supuestamente patrocinan el terrorismo. Συγχρόνως, συνεχίζεται η αναιτιολόγητη συμπερίληψη της Κούβας στον αυθαίρετο μονομερή κατάλογο που εκδίδει το State Department χωρών που δήθεν υποθάλπουν την τρομοκρατία. Autoridades cubanas han dicho claramente que esa calumniosa calificación impone un estigma sobre nuestras entidades e instituciones y dificulta en extremo las transacciones financieras y comerciales y las posibilidades de pagos y créditos. Esa injusta y absurda acción la impusieron y la mantienen sin fundamento ni manera alguna de poderla demostrar. Οι κουβανικές αρχές έχουν δηλώσει ρητός ότι αυτός ο δυσβυσμιστικός χαρακτηρισμός προβάλλει ένα στίγμα στους φορείς και τους θεσμούς μας και δυσχεραίνει στο έπακρο τις χρηματοπιστωτικές και εμπορικές συναλλαγές καθώς και τις δυνατότητες πληρωμών και πιστώσεων. Αυτή την άδικη και παράλογη πράξη οι Ηνωμένες Πολιτείες την επέβαλαν και τη διατηρούν εντελώς αστήρικτα και δίχως να μπορούν με κανέναν τρόπο να αποδείξουν αυτό που διατείνονται. Saben perfectamente que mienten, que no tienen ningún elemento que la sustente y tampoco tienen posibilidad de presentar ninguna evidencia para sostener su calumnia. Lo verdadero es que Cuba ha sido durante muchos años objeto de infinidad de actos terroristas que han dejado un saldo lamentable de víctimas inocentes. Cuba condena y rechaza el terrorismo, venga de donde venga y en cualquier lugar y en cualquiera de sus formas, y nunca lo ha realizado ni permitirá que pueda ejecutarse desde nuestro territorio. Ellos bien lo saben. Γνωρίζουν πολύ καλά ότι ψεύδονται και δεν έχουν κανένα στοιχείο που να στηρίζει τη συκοφαντία τους και ούτε τη δυνατότητα να παρουσιάσουν κάποια σχετική απόδειξη. Η αλήθεια είναι ότι η Κούβα υπήρξε επί σειράν ετών αντικείμενο άπειρων τρομοκρατικών ενεργειών που είχαν ως λυπηρή κατάληξη αθώα θύματα.
Η Κούβα καταδικάζει και απορρίπτει την τρομοκρατία από όπου και αν προέρχεται και σε όλες τις μορφές και ουδέποτε την εφήρμοσε ούτε θα επιτρέψει να διενεργείται με βάση την επικράτειά της. Και αυτοί το ξέρουν πολύ καλά. El canciller cubano ha afirmado que las consecuencias de tal designación son marcadamente nocivas para una pequeña nación como la nuestra. Perjudica enormemente las transacciones financieras y comerciales internacionales. Entorpece el acceso a instituciones financieras y las posibilidades de pagos y créditos. Impone un estigma sobre nuestras entidades e instituciones a las que les resulta en extremo difícil interactuar, incluso con entidades extranjeras con las que durante años han sostenido relaciones productivas. Ο Κουβανός Υπουργός Εξωτερικών έχει δηλώσει ότι αυτός ο χαρακτηρισμός έχει επιπτώσεις ιδιαίτερα επιβλαβείς για ένα μικρό έθνος όπως το δικό μας. Ζημιώνει ανεπανόρθωτα τις διεθνείς χρηματοπιστωτικές και εμπορικές συναλλαγές, παρεμποδίζει την πρόσβαση σε χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς και τις δυνατότητες πληρωμών και πιστώσεων, προβάλλει ένα στίγμα στους φορείς και τους θεσμούς μας, για τους οποίους αποδεικνύεται εξαιρετικά δύσκολο να συναλλάσσονται ακόμη και με ξένους φορείς με τους οποίους είχαν διατηρήσει παραγωγικές σχέσεις επί σειράν ετών. Internacionalmente crece el rechazo a esa cruel acción y el reclamo al gobierno de los Estados Unidos para que saque a Cuba de esa espuria lista. Σε διεθνές επίπεδο αυξάνεται η απόρριψη αυτής της ομής πράξης και η αξίωση η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών να εξαλείψει την Κούβα από αυτόν τον παραπλανητικό κατάλογο. Como resultado de todo esto, la economía cubana ha tenido que desenvolverse bajo presiones inimaginables. Ningún sector de la economía, de la producción y los servicios, ni de la sociedad cubana ha estado exento de esas imposiciones que se manifiestan en la industria, el suministro y comercialización de los alimentos y medicamentos, del combustible y otros, lo que traen aparejado el deterioro del nivel de consumo y bienestar general de la población. Ως αποτέλεσμα όλων αυτών, η κουβανική οικονομία χρειάστηκε να εξελιχθεί κάτω από αφάνταστες πιέσεις. Κανένας τομέας της οικονομίας, της παραγωγής, των υπηρεσιών και της κουβανικής κοινωνίας δεν εξαιρέθηκε από αυτές τις επιβολές, κάτι που γίνεται φανερό στη βιομηχανία, τον εφοδιασμό και την εμπορία τροφίμων, φαρμάκων και καυσίμων μεταξύ άλλων, συμπαρασύροντας την επιδείνωση των επιπέδων κατανάλωσης και γενικής ευημερίας του πληθυσμού. Paralelamente, se incrementan las campañas de mentiras y falsedades para difamar a Cuba y desacreditar la obra de la revolución y la realidad de la situación del país. Παράλληλα, αυξάνονται οι εκστρατείες με ψεύδι και ανακρίβειες προκειμένου να δυσφημιστεί η Κούβα και να υποβαθμιστεί το έργο της Επανάστασης και η πραγματικότητα για την κατάσταση της χώρας. Ahí tienen el último ejemplo en lo que ha ocurrido en el Parlamento Europeo, como mencionaba Aris en su intervención. Εκεί έρχεται, για παράδειγμα, το τελευταίο γεγονός που διαδραματίστηκε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και ανέφερε προηγουμένως ο Άρης. Al margen de toda esa situación que podría hacer flaquear o incluso inducir a la rendición a quienes no tuvieran la estirpe y la historia de luchas del pueblo cubano, a pesar de los enormes desafíos, nuestro pueblo y el gobierno cubanos no han dejado de luchar un solo minuto en el épico empeño de continuar defendiendo las inmensas conquistas de la revolución y seguir avanzando en la construcción del socialismo,
que es garantía de una sociedad más justa, democrática, próspera y sostenible. Πέρα από όλη αυτή την κατάσταση που θα μπορούσε να αποθαρρύνει έως και να προτρέψει στην υποταγή όσους δεν προέρχονται από την παράδοση και την αγωνιστική ιστορία του κουβανικού λαού, παρά τις τεράστιες προκλήσεις, ο λαός μας και η κουβανική κυβέρνηση δεν έχουν πάψει να αγωνίζονται στιγμή για το επικό καθήκον να εξακολουθήσουν να προασπίζουν τις τεράστιες κατακτήσεις της Επανάστασης και να συνεχίσουν να προχωρούν στην οικοδόμηση του σοσιαλισμού που αποτελεί εγγύηση για μια κοινωνία πιο δίκαιη, δημοκρατική, ευημερούσα και βιώσιμη. Cuba no está sola, ni nunca lo ha estado. Siempre hemos contado con amigos como ustedes que conocen muy bien del valor extraordinario de la solidaridad. Nuestro pueblo sabe muy bien lo que está en juego, que es la existencia misma de la nacionalidad cubana y del ejemplo perenne de un pueblo heroico que no acepta amenazas ni imposiciones y que no está dispuesto a vivir de rodillas. Así lo demuestra nuestra propia historia. Η Κούβα δεν είναι μόνη, ούτε ήταν ποτέ. Πάντοτε είχαμε στο πλευρό μας φίλους όπως εσείς που γνωρίζουν πολύ καλά την εξαιρετική αξία της αλληλεγγύης. Ο λαός μας γνωρίζει πολύ καλά τι διακυβεύεται. Πρόκειται για την ίδια την ύπαρξη της κουβανικής ηθαγένειας και για το διηνεκές παράδειγμα ενός ηρωικού λαού που δεν δέχεται ούτε απειλές ούτε επιβολές και δεν είναι διατεθειμένος να ζει γονατιστός. Αυτό το αποδεικνύει η ίδια η ιστορία μας. Seguiremos resistiendo y venceremos el bloqueo. Continuaremos siendo solidarios con todos los pueblos del mundo que luchan por la paz, por la justicia social y la equidad, por un mundo mejor, más digno y justo. Cuba no se rendirá y seguirá defendiendo los principios sin concesiones de ninguna clase y enarbolando las banderas de la solidaridad y del internacionalismo. Siempre reconoceremos como se merece y agradeceremos el apoyo solidario de ustedes y su amistad permanente. Θα συνεχίσουμε να αντιστεκόμαστε. Θα νικήσουμε τον αποκλεισμό. Θα εξακολουθήσουμε να είμαστε αλληλέγγυοι με όλους τους λαούς του κόσμου που αγωνίζονται για την ειρήνη, την κοινωνική δικαιοσύνη και την ισοτιμία για έναν κόσμο καλύτερο, πιο αξιοπρεπή και δίκαιο. Η Κούβα δεν θα παραδοθεί. Θα συνεχίσει να προασπίζει τις αρχές της δίχως παραχωρήσεις κανενός είδους, ανεμίζοντας τις σημαίες της αλληλεγγύης και του διεθνισμού. Πάντοτε θα αναγνωρίζουμε όπως της αξίζει και θα είμαστε ευγνώμονες για την αλληλέγγυα υποστήριξή σας και τη διαρκή σας φιλία. No quiero terminar estas palabras sin mencionar al valeroso y sufrido pueblo palestino, víctima una vez más de las brutales acciones del gobierno israelí que asesina a mansalva a niños, mujeres, ancianos y población civil en general. Llegue hasta ese heroico pueblo nuestra solidaridad y aliento. Ese genocidio tiene que cesar. Και δεν θα ήθελα να ολοκληρώσω αυτή την παρέμβαση δίχως μια αναφορά στο γενναίο, πολύπαθο παλαιστινιακό λαό, θύμα για μια ακόμα φορά των βιαιότερων ενεργειών της Ισραηλινής κυβέρνησης που δολοφονεί εκ του ασφαλούς παιδιά, γυναίκες, ηλικιωμένους και εν γέννη άμαχο πληθυσμό. Εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας και την ενθάρρυνσή μας σε αυτόν τον ηρωικό λαό. Αυτή η γενοκτονία πρέπει να πάψει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Estimado embajador de la República de Cuba en Grecia, Aramis Fuente Hernández. Καλησπέρα σας.
Μ' ακούτε. Καλησπέρα σας. Αξιότιμε πρέσβη της Δημοκρατίας της Κούβας στην Ελλάδα. Estimados camaradas del Partido Comunista de Grecia, KKE, aquí presentes. Αξιότιμοι σύντροφοι του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Hermanos de la Juventud Comunista de Grecia, CANE. Αδέρφια μας της Κομμουνιστικής Νεολαίας Ελλάδας. Pueblo de Grecia y demás compañeros que nos acompañan esta noche. Ελληνικέ λαέ και αγαπητοί σύντροφοι που παρευρίσκεστε εδώ απόψε. En primer lugar, quiero agradecer en nombre de mi organización juvenil y de manera especial de la compañera Mavis Esteves Echevarría, nuestra primera secretaria, la oportunidad de estar aquí con ustedes en esta edición especial de su Festival Juvenil. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω εξ ονόματος της νεολαίστικης οργάνωσής μου και ιδιαίτερα της συντρόφισσας Μέιβις Εστέβες Ετσεβαρία, πρώτης γραμματέως μας, για την ευκαιρία να βρεθώ εδώ μαζί σας σε αυτή την πανηγυρική διοργάνωση του Φεστιβάλ της Νεολαίας σας. Vivimos en un mundo en el que los poderosos eligen ignorar, sin escrúpulos, el genocidio que se comete ante sus ojos en Gaza, mientras figuran guerras mediáticas y políticas contra procesos legítimos. La doble moral del imperialismo estadounidense no tiene límites. Ζούμε σε έναν κόσμο όπου οι ισχυροί επιλέγουν να αγνοούν ανενδίαστα τη γενοκτονία που διαπράττεται στη Γάζα μπροστά στα μάτια τους, ενώ διεξάγουν μηντιακούς πολέμους και πολιτικές ενάντια στις νόμιμες διαδικασίες. Η διπλή ηθική του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού δεν έχει όρια. El gobierno de Estados Unidos, que financia el genocidio contra Palestina y que ha asesinado en meses más niños que en años de conflicto en todo el mundo, es el mismo gobierno que se siente en capacidad de enjuiciar, instigar e irrespetar la soberanía y autodeterminación de nuestros pueblos. Η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών που χρηματοδοτεί τη γενοκτονία στην Παλαιστίνη και έχει δολοφονήσει μέσα σε λίγους μήνες περισσότερα παιδιά από όσα η διενέξει σε όλο τον κόσμο επί χρόνια, είναι η ίδια κυβέρνηση που νιώθει αρμόδια να δικάζει, να υπονομεύει και να απαξιώνει την εθνική κυριαρχία και την αυτοδιάθεση των λαών μας. Los martirizados en Palestina, los más de 60 años de injusto bloqueo contra el pueblo cubano, la inclusión de Cuba en la espuria lista de países que supuestamente patrocinan el terrorismo, los intentos desesperados de desestabilizar el legítimo orden constitucional en nuestros países, entre otros, son muestras claras e irrefutables del carácter desgarrador y criminal del imperialismo. Τα μαρτύρια του Παλαιστινιακού λαού, τα πάνω από 60 χρόνια του άδικου αποκλεισμού κατά του κουβανικού λαού, η συμπερίληψη της Κούβας στον παραπλανητικό κατάλογο χωρών που δήθεν υποθάλπουν την τρομοκρατία, οι απέλπιδες απόπειρες να αποσταθεροποιηθεί η συνταγματική νομιμότητα στις χώρες μας, μεταξύ άλλων, αποτελούν σαφή, αδιάσυστα παραδείγματα του αμήλικτου, εγκληματικού χαρακτήρα του ιμπεριαλισμού. Nuestra generación no puede permitirse cruzar los brazos ante la barbarie, la doble moral y la injusticia. Η γενιά μας δεν μπορεί να επιτρέψει να μένουμε με τα χέρια σταυρωμένα απέναντι στη βαρβαρότητα, τη διπλή ηθική και την αδικία. Los jóvenes somos el objetivo principal de las guerras mediáticas, económicas y políticas. Εμείς οι νέοι αποτελούμε τον κύριο στόχο των μηντιακών, οικονομικών και πολιτικών πολέμων. Las pretensiones imperialistas son desideologizarnos, banalizar a la juventud, separarla de su nación, de su historia, imponer patrones de consumo que nada tiene que ver con nuestras realidades. Ο ιμπεριαλισμός φιλοδοξεί να μας αποειδεολογικοποιήσει, να υποβαθμίσει την νεολαία, να την αποκόψει από το έθνος της, από την ιστορία της, να της επιβάλλει καταναλωτικά πρότυπα που ουδεμία σχέση έχουν με τις δικές μας πραγματικότητες. Por solo citar algunos ejemplos, desde el año 1996 hasta el año 2020, el gobierno de Estados Unidos ha destinado $384 millones para la subversión,
política en Cuba, sobre todo de la juventud. Llamo la atención que estos son solo los fondos públicos. Imaginémonos los números reales si tenemos en cuenta lo que no se declara en el Congreso estadounidense. Για να αναφέρω μερικά μόνο παραδείγματα, από το 1996 έως το 2020 η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών διοχέτευσε $384 εκατομμύρια για την πολιτική υπονόμευση στην Κούβα, κυρίως μεταξύ της νεολαίας, και εφιστώ την προσοχή στο ότι αυτά είναι μόνο τα δημόσια κονδύλια. Φανταστείτε τα πραγματικά νούμερα εάν λάβουμε υπόψη όσα δεν δηλώνονται στο Αμερικανικό Κογκρέσο. Solo en el año 2024, de forma pública, el gobierno de Estados Unidos aprobó $25 millones para la subversión en Cuba. En sencillo cálculo, esto significaría aproximadamente 2 millones por cada ciudadano cubano, solo para su manipulación. Μόνο το 2024 η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών ενέκρινε $25 εκατομμύρια δημοσίων πόρων για την υπονόμευση στην Κούβα. Με απλούς υπολογισμούς αυτό σημαίνει κατά προσέγγιση 2 εκατομμύρια ανακουβανό πολίτη μόνο για τη χειραγώγησή του. Se podría entender la tamaña frustración del imperialismo estadounidense. Ni siquiera ese presupuesto dedicado a subvertir ha logrado derrocar nuestro proyecto. Sigue siendo mayoritario el apoyo de nuestro pueblo al socialismo, al comandante invicto Fidel Castro Ruz y a la generación histórica y actual de nuestra revolución. Μπορούμε μάλλον να κατανοήσουμε την υπέρμετρη απογοήτευση του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού. Ούτε καν αυτός ο αφιερωμένος στην υπονόμευση προϋπολογισμός δεν έχει καταφέρει να ανατρέψει το σχέδιό μας. Εξακολουθεί να είναι πλειοψηφική η υποστήριξη του κουβανικού λαού στο σοσιαλισμό, στον αίτητο κομμαντάντε Φιδέλ Κάστρο Ρούς και στην ιστορική και σημερινή γενιά της Επανάστασής μας. Nuestro país ha sido víctima también de la guerra de cuarta y quinta generación. Se han utilizado las nuevas tecnologías de la informatización y las comunicaciones como instrumentos políticos. Aparentemente no se disparan tiros, pero sí se generan estigmas, se manipulan a las personas, se incita a que trasciendan las pantallas para generar caos y violencia. Η χώρα μας υπήρξε επίσης θύμα πολέμου τετάρτης και πέμπτης γενεάς. Οι νέες τεχνολογίες της πληροφορικής και της επικοινωνίας χρησιμοποιήθηκαν ως πολιτικά εργαλεία. Προφανώς δεν πέφτουν πυροβολισμοί, αλλά σίγουρα δημιουργούνται στίγματα, οι άνθρωποι χειραγωγούνται και προτρέπονται να πάνε πέρα από τις οθόνες και να προξενήσουν χάος και βία. Medios de comunicación hegemónicos construyen una imagen totalmente tergiversada del país y a través del terrorismo mediático promueven hechos de enfrentamiento para luego acusar a los gobiernos de supuestos violadores de derechos humanos y justificar intervenciones militares directas. Τα κυρίαρχα μέσα επικοινωνίας χτίζουν μια εικόνα της χώρας εντελώς παραποιημένη και μέσω της μηντιακής τρομοκρατίας προωθούν γεγονότα αντιπαράθεσης προκειμένου στη συνέχεια να κατηγορήσουν τις κυβερνήσεις ότι δήθεν παραβιάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα και να αιτιολογήσουν έτσι άμεσες στρατιωτικές επεμβάσεις. ¿Dónde quedan los derechos humanos que promueve el gobierno de Estados Unidos en su supuesto rol de paradigma de la democracia cuando recrudeció en medio de la pandemia de COVID-19 el bloqueo contra Cuba? Πού βρίσκονται τα ανθρώπινα δικαιώματα που προάγει η κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών με τον υποτιθέμενο ρόλο της ως πρότυπο δημοκρατίας όταν εμέσω της πανδημίας της COVID-19 ενίσχυσε τον αποκλεισμό κατά της Κούβας? ¿A qué derechos humanos se referirá Estados Unidos cuando le impide al pueblo cubano disponer de sus recursos financieros, ocasionándonos pérdidas financieras diarias de más de $13 millones y más de $555.000 por cada hora
en el periodo de marzo de 2022 hasta febrero de 2023. Σε ποια ανθρώπινα δικαιώματα αναφέρονται άραγε οι Ηνωμένες Πολιτείες όταν εμποδίζουν το κουβανικό λαό να διαθέτει τους χρηματοπιστωτικούς πόρους του, δημιουργώντας ημερήσιες οικονομικές απώλειες άνω των 13 εκατομμυρίων δολαρίων και ωριαίες άνω των 555.000 δολαρίων μόνο κατά την περίοδο από τον Μάρτιο του 2022 ως τον Φεβρουάριο του 2023. Parecería que el gobierno estadounidense asume como palabras polisémicas la democracia, los derechos humanos, la libertad, dependiendo de sus intereses geopolíticos. Φαίνεται μάλλον πως η Αμερικανική κυβέρνηση εννοεί τη δημοκρατία, τα ανθρώπινα δικαιώματα, την ελευθερία, πολυσήμαντες λέξεις, ανάλογα με τα γεωπολιτικά συμφέροντά της. Ante esta brutal embestida imperialista, sabemos que no estamos solos. Nuestros amigos en el mundo han hecho y continúan realizando cada día muestras de solidaridad hacia nuestra nación. Απέναντι σε αυτές τις βίαιες επιθετικές ενέργειες του ιμπεριαλισμού, ξέρουμε πως δεν είμαστε μόνοι. Οι φίλοι μας ανά τον κόσμο έχουν δώσει και εξακολουθούν να δίνουν έμπρακτες αποδείξεις αλληλεγγύης στο έθνος μας. Remarcamos aquí el vínculo y la cooperación griega con Cuba y agradecemos infinitamente por ello. Να υπογραμμίσουμε εδώ τους δεσμούς και την ελληνική συνεργασία με την Κούβα και είμαστε άπειρα ευγνώμονες για αυτά. Es por ello que a las nuevas generaciones nos corresponde continuar la lucha y promover la articulación entre nuestras organizaciones, abogar por la unidad y hacer prevalecer la paz son tareas de necesaria realización en estos tiempos difíciles que vivimos. Για όλους αυτούς τους λόγους αντιστοιχεί σε μας τις νέες γενιές να συνεχίσουμε τον αγώνα, να προάγουμε τη διάρθρωση ανάμεσα στις οργανώσεις μας, να συνηγορήσουμε υπέρ της ενότητας και να κάνουμε να επικρατήσει η ειρήνη. Αυτά είναι καθήκοντα απαραίτητα να πραγματοποιηθούν σε τούτους τους δύσκολους καιρούς που ζούμε. Los jóvenes cubanos ratificamos la convicción expresada en las sesiones de trabajo de nuestro 12º Congreso. Caminaremos de la mano y de conjunto con nuestro glorioso Partido Comunista de Cuba en la búsqueda de alternativas en todos los aspectos que permitan mejoras para el pueblo cubano y continuar aportando al desarrollo de nuestra sociedad socialista. Εμείς οι νέοι Κουβανοί διατρανώνουμε την πεποίθηση που εκφράστηκε κατά τις εργασίες του 12ου συνεδρίου μας. Θα βαδίσουμε χέρι με χέρι, ενωμένοι με το ένδοξο Κομμουνιστικό Κόμμα Κούβας, αναζητώντας σε όλα τα επίπεδα εναλλακτικές που θα επιτρέψουν βελτιώσεις για τον κουβανικό λαό και θα εξακολουθήσουμε να συνεισφέρουμε στην ανάπτυξη της σοσιαλιστικής κοινωνίας μας. Viva la solidaridad y las relaciones entre Grecia y Cuba. Ζήτω η αλληλεγγύη και οι σχέσεις Ελλάδας-Κούβας. Hasta la victoria, siempre. Το 50ο φεστιβάλ της ΚΝΕ και του οδηγητή αποτελεί ορόσημο. Και σαν τέτοιο πρέπει να αποτελέσει και ορόσημο που θα μαρκάρει την ένταση της έκφρασης της διεθνιστικής μας αλληλεγγύης προς το λαό της Κούβας, προς την Κούβα, πιάνοντας το νήμα από μια πορεία που είχαμε το προηγούμενο διάστημα έντονης αντιπαράθεσης με όλους εκείνους που την επιβουλεύονται και συνεχίζοντας το επόμενο διάστημα ακόμη πιο μαχητικά. Και νομίζω ότι η σημερινή μας εκδήλωση δίνει αυτό το πρώτο μήνυμα, το οποίο θα συνεχίσει και τις επόμενες μέρες με διάφορους τρόπους. Ανέφερε ο σύντροφος ο Άρης στην ομιλία του, με τις παρεμβάσεις που κάνουμε, με τη συλλογή υπογραφών, έτσι ώστε να βγει η Κούβα τώρα άμεσα από τη λίστα την κατάπτυστη των λεγόμενων κρατών που υποστηρίζουν την τρομοκρατία. Γιατί σήμερα ο κουβανικός λαός πραγματικά βρίσκεται σε μια ιδιαίτερη δύσκολη κρίσιμη κατάσταση, η οποία είναι αποτέλεσμα συγκεκριμένων πραγμάτων. Είναι αποτέλεσμα του εγκληματικού αποκλεισμού των Ηνωμένων Πολιτειών, αυτού του μακρόχρονου αποκλεισμού, των 243 μέτρων κυρώσεων
που κρατάνε σε ισχύ όλες οι κυβερνήσεις των ΗΠΑ, της ένταξης της Κούβας στη λίστα αυτή των υποτιθέμενων της στήριξης της τρομοκρατίας. Της Κούβας που από τότε που επικράτησε η επανάστασή της έχει διαχρονικά υπάρξει θύμα της τρομοκρατίας με όλους τους τρόπους και αντίθετα, παρά το γεγονός ότι υπήρξε θύμα, κλιμακώνει τη διεθνιστική της προσφορά στους λαούς του κόσμου με κάθε τρόπο, όπως για παράδειγμα με τις διεθνείς υγειονομικές μπριγάδες Henry Reeve, τις οποίες και τώρα θέλουν να τις μπλοκάρουν μέσω αυτών των μέτρων και των κυρώσεων απέναντι στην Κούβα. Ιδιαίτερο ρόλο, συντρόφισσες και σύντροφοι, σε αυτή ακριβώς την κατάσταση, στην επίθεση δηλαδή απέναντι στην Κούβα και στο λαό της, παίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, φίλες και φίλοι, αξιοποιεί τα αποτελέσματα του αποκλεισμού, έτσι ώστε να κλιμακώσει τις πιέσεις για να διεισδύσουν ευρωενωσιακοί όμιλοι στην Κούβα. Να διεισδύσουν και έχοντας στόχο να ανατρέψουν κατακτήσεις μακρόχρονες της Κουβανικής Επανάστασης. Για να το κάνουν αυτό αξιοποιούν πολλούς τρόπους, αλλά έχει μεγάλη αξία να σταθούμε σε έναν ο οποίος έρχεται και επανέρχεται ιδιαίτερα στο Ευρωκοινοβούλιο. Είναι αυτός της βιομηχανίας ψηφισμάτων με θέμα τα λεγόμενα ανθρώπινα δικαιώματα και την παραβίασή τους από την Κούβα. Βεβαίως εκεί κυριαρχούν τα δύο σταθμά και τα δύο μέτρα, κυριαρχεί η υποκρισία, η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου στο 1/3 των κρατών μελών της απαγορεύει την ύπαρξη ή τη δράση κομμουνιστικών κομμάτων. Σε σχεδόν 15 κράτη-μέλη απαγορεύει με τον ένα με τον άλλο τρόπο το συνδικαλισμό, την απεργία, υπονομεύει δικαιώματα κοινωνικά κατοχυρωμένα όπως είναι η υγεία, η παιδεία, θα μιλήσει για ανθρώπινα δικαιώματα. Είναι ένας τρόπος για να γίνει πρωτόγονος, βάρβαρος αντικομμουνισμός, φτάνοντας μάλιστα στο σημείο, μέσα σε αυτά τα ψηφίσματα, να εξυμνούνται ενεργούμενα των ΗΠΑ, όπως ο σεσημασμένος, ο οποίος έγινε αντικείμενο της προχθεσινής συζήτησης, Χωσέ Ντανιέλ Φερέρ Γκαρσία. Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Ο κύριος αυτός είναι ηγέτης της πιο δραστήριας αντεπαναστατικής προβοκατόρικης οργάνωσης στην Κούβα. Είναι κάποιος ο οποίος δημόσια έχει ομολογήσει και παραδεχθεί ότι χρηματοδοτείται από τη ΣΥΠΑ. Κάποιος ο οποίος έχει καταδικαστεί στη χώρα του για εγκλήματα του κοινού ποινικού δικαίου. Αυτούς αξιοποιούν και αυτούς μάλιστα θέλουν να βραβεύσουν κιόλας με τα λεγόμενα βραβεία Ζαχάροφ που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα οποία βεβαίως τι είναι? Είναι τα βραβεία εκείνα τα οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση αποδίδει σε κάθε προβοκάτορα ο οποίος ενεργεί αντίθετα σε κυβερνήσεις οι οποίες δεν είναι της αρεσκίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ευρωατλαντικών του συμμάχων. Αυτά αποκάλυψε και σταθερά αποκαλύπτει το ΚΚΕ με τη δράση του και τη στάση του μέσα εκεί όπου γίνονται αυτές τις συζητήσεις όπως το Ευρωκοινοβούλιο, αλλά και μέσα στο λαό. Γιατί ο ελληνικός λαός, η ουσία της κλιμάκωσης της αλληλεγγύης του είναι ότι ξέρει την αλήθεια. Και ξέρει και κάτι ακόμη. Ότι εμείς θέλουμε να λεγόμαστε άνθρωποι. Και για να συνεχίσουμε να λεγόμαστε άνθρωποι δεν θα σταματήσουμε ποτέ να παλεύουμε για το δίκαιο. Και το δίκαιο δεν το έχουν οι εκμεταλλευτές, δεν το έχουν οι αστεί και οι ιμπεριαλιστικές τους ενώσεις και οι άξονές τους. Το δίκαιο το έχουν οι λαοί που παλεύουν για τα δικά τους δικαιώματα, ο λαός της Κούβας που αντιστέκεται, όλοι εκείνοι οι οποίοι ενώνουμε τη φωνή μας και είμαστε δεκάδες εκατομμύρια σε αυτή τη γη με τον κουβανικό λαό και απαιτούμε τώρα να σταματήσει ο εγκληματικός αποκλεισμός, τώρα να σταματήσουν όλες οι κυρώσεις απέναντι στην Κούβα και το λαό της που πληγώνουν την οικονομία της χώρας, που στερούν από το λαό βασικά αγαθά, υπηρεσίες, πρώτες ύλες, ενέργεια. Εκεί αυτή είναι η υπέτη που απαιτούμε να βγει τώρα η Κούβα από την απαράδεκτη λίστα των κρατών που στηρίζουν, που χρηματοδοτούν την τρομοκρατία. Και σε αυτή την πάλη δεν θα σταματήσουμε ποτέ να το φωνάζουμε. Βασικό είναι, και αυτό τους προβληματίζει όλους,
την Ευρωπαϊκή Ένωση, τις Ηνωμένες Πολιτείες όσοι στέκουν αντίχοντα, ότι ο κουβανικός λαός έχει ένα αναφέρετο δικαίωμα. Το δικαίωμα να συνεχίζει να βαδίζει χωρίς ξένες παρεμβάσεις και επεμβάσεις στο δρόμο που επέλεξε, στο δρόμο που άνοιξε η επανάστασή του. Και αυτό θα συνεχίζουμε με κάθε τρόπο, με όλη μας τη φωνή, να το υπερασπιζόμαστε μέσα στο εργατικό λαϊκό κίνημα της χώρας μας, μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και στο Ευρωκοινοβούλιο, ακάματα και χωρίς να σταματήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.